σημείο να χαιρετήσουμε επίσης τον αντιδήμαρχο κ. Μανώλη Τσαλικίδη που είναι εδώ μαζί μας σήμερα και τον επίσης αντιδήμαρχο Ανδρέα Πέγκα. Και να προχωρήσουμε λοιπόν στην δεύτερη εισήγηση. Πιστεύω ότι μετά τις δεύτερες εισηγήσεις που θα γίνουν στο δεύτερο μέρος θα υπάρξουν και ερωτήσεις από τον κόσμο. Έτσι, δηλαδή θα υπάρξει μια ανοιχτή συζήτηση με τον κόσμο, αν θέλει, γιατί τώρα με αυτά που είπε ο Δημήτρης, εμένα μου γεννήθηκαν πολλά ερωτηματικά, πιστεύω και σε εσάς. Να προχωρήσουμε λοιπόν στον δεύτερο εισηγητή μας. Είναι ο κ. Σταμάτης Ζόγκαρης, γεωγράφος, βιολόγος του ΕΛΚΕΔΕ. Θα μιλήσει το θέμα του είναι η περιοχή Αττικών και Αγίου Νικολάου, αναπτύσσουν καταγραφή βιοποικιλότητας. Το Ελληνικό Κέντρο Θαλασσίων Ερευνών είναι κάτι, για μένα τουλάχιστον, πάρα πολύ σημαντικό για την Ελλάδα. Είναι ένα κέντρο διεθνών ερευνητικών προγραμμάτων. Δουλεύουμε σε διεθνή επίπεδα, όχι μόνο στην Ελλάδα, και στο εξωτερικό. Είναι μεγάλη μας τύχη, προνόμιο πραγματικά που βρισκόμαστε στη Σαρονίδα αναπίσω, στην περιοχή της Νότιας Ανατολικής Αττικής. Είναι πολύ σημαντικό το φυσικό περιβάλλον που πλαισιώνει το Ελληνικό Κέντρο Θαλασσίων Ερευνών, γιατί είναι ένα κέντρο όχι μόνο έρευνας του φυσικού περιβάλλοντος και προώθηση της προστασίας του φυσικού περιβάλλοντος, είναι και ένα κέντρο που εποπτεύεται από το Υπουργείο Παιδείας. Είναι ένα κέντρο που έχει ένα δυναμισμό και πολλές ευκαιρίες ανάπτυξης εκπαιδευτικής μορφής έργου. Συνεπώς, το άγγιγμα της κοινωνίας, η προσέγγιση της κοινωνίας είναι απαραίτητο για εμάς και αυτό έχει και το παράπονο όπως σας αναγνώσω και το σέβομαι αυτό. Αλλά είμαστε αρκετοί μέσα εδώ που κάνουμε ό,τι μπορούμε να αγγίξουμε και τα ζητήματα της κοινωνίας όσο αφορά την προστασία του φυσικού περιβάλλοντος. Θα σας μιλήσουμε σήμερα για ένα θέμα που μας αγγίζει γιατί είναι στην αυλή μας. Κυριολεκτικά στην αυλή μας. Και εγώ είμαι γεωγράφος βιολόγος, έχω σπουδάσει στον Καναδά, στη Βρετανία. Έχω δουλέψει πολλές φορές σε ανάλογες περιπτώσεις όπου έχουμε σημαντικούς υγρότοπους ή σημαντικούς βιότοπους και προσπαθούμε να αξιολογήσουμε τη σημασία τους από τη μεριά της βιοποικιλότητας, της φύσης δηλαδή, για να μπορούμε να προτείνουμε έναν δρόμο ανάπλασης και αποκατάστασης. Δυστυχώς δεν είμαι σε θέση να κάνω κάτι τέτοιο για την Αλληλική Αναδύσσου. Διότι δεν έχουμε κάνει ποτέ έρευνα. Απλά επειδή είναι δίπλα μας, έχουμε κάνει μερικές επισκέψεις. Και μάλιστα είναι τόσο δίπλα μας, που κυριολεκτικά το θεωρούμε κομμάτι της αυλής μας. Είναι κομμάτι που θα μπορούσαμε εμείς όχι μόνο να ερευνήσουμε σε βάθος, αλλά να συνεργαστούμε και με άλλους επιστημονικούς φορείς και με την τοπική κοινωνία και με άλλους κυβερνητικούς φορείς, όπου θα μπορούσαμε να έχουμε πραγματικά μια συμμετοχή στο όραμα και μια προώθηση μιας λύσης που θα ήταν πολύ νομίζω σημαντική, πολύ ξεχωριστή για την Αττική, ξεχωριστή για την Ελλάδα. Το μόνο που μπορώ να σας κάνω σήμερα, να σας μιλήσω λίγο για τις εντυπώσεις μας. Καταρχάς, το πεδίο δράσης μας εδώ στο Ελληνικό Κέντρο Θαλασσίων Ερευνών δεν είναι μόνο η θάλασσα, είναι και τα εσωτερικά νερά. Εγώ μάλιστα ανήκω στο Ινστιτούτο Θαλάσσιων Βιολογικών Πόρων και Εσωτερικών Υδάτων. Και κομμάτι των εσωτερικών νερών είναι βέβαια τα ρέματα, οι λίμνες, οι υγρότοποι. Και μελετώντας τον πλούτο αυτών των υγροτόπων, κανείς φτάνει και στο ζωντανό κομμάτι. Και το ζωντανό κομμάτι, βέβαια, είναι η βιοποικιλότητα, η φύση. Ο πλούτος, δηλαδή, και η ποικιλότητα της φύσης. Και η βιοποικιλότητα έχει ένα φάσμα μεγεθών και κλίμακας. Από την γενετική ποικιλότητα αρχίζει κάτω από την ποικιλότητα μορφών, τα είδη, οι πληθυσμοί, το οικοσύστημα και το τοπίο ολόκληρο. Προς μια τέτοια μελέτη πρέπει να σέβεται αυτά τα στάδια διαφορετικής κλίμακας. Ένας σαλαπετινός, για παράδειγμα, που έχει κάποια Αφρική για να φωλιάσει εδώ πέρα, είναι ένας δείκτης για να επιλέγει έναν χώρο που απαιτεί διάφορους πόρους και συνθήκες. Φαγητό, σημείο να φωλιάσει. Μετά, μόλις την αγοράσει, θα φύγει πάλι. Θα πάει στην Αφρική να διαχειμάσει την Αφρική. Κάθε είδος λοιπόν έχει ένα ρόλο. Μελετώντας τη φύση γύρω μας,
πρέπει να προσπαθήσουμε να κάνουμε μια τέτοια προσπάθεια ταξινόμησης των μορφών αυτών ζωής, σχηματισμών. Και εδώ αναφέρεται ένα πράγμα που πολλοί κόσμοι παραξηγεί. Ένας τύπος εγκαιτημάτων, τύπος βιοτόπων που ονομάζεται υγρότοπος. Παλιότερα το λέγαμε και υγροβιότοπος, αλλά το σωστό είναι υγρότοπος. Στην Αλληλική Αναβίσου και στο Άγιο Νικόλαο έχουμε δύο υγρότοπους. Πολλοί κόσμοι δεν πιστεύει καν ότι είναι υγρότοποι και λέει είναι δυνατόν τώρα τι είναι. Αλλά μια γεωγραφική και βιολογική τυπολογία μπορεί εύκολα να μας δώσει την έννοια του υγρότοπου. Είναι εκεί που φύεται η υγρόφιλη διάσταση, γιατί τα εδάφη είναι τέτοια, αρκετά υγρά δηλαδή, οι φάνες είναι αρκετά υγρές κάποιες εποχές του χρόνου. Δεν χρειάζεται να είναι όλο το χρόνο. Κατακλείζονται με νερό ή υγραίνουν κάποιες εποχές του χρόνου για να μπορούν να στείλουν υγροτοπική βλάση. Είναι τα βούλια, τα καλάμια, τα θαλασσόφυλλα, διάφορα φυτά, ανθρώπινα, αλμύρες, αλμυρίφρες, αλμυρίκια. Είναι φυτά που ζουν σε υγρά εδάφη και αυτά σχηματίζουν κοινότητες υγροτοπικές. Συνεπώς έχουμε υγρότοπο. Όλη η λεκάνια είναι τεχνητή. Τμήμα της βέβαια ήταν αλλικές για πολλές δεκαετίες. Όλη αυτή η λεκάνη είναι μια φυσική λεκάνη υγροτοπική. Η λεκάνη δηλαδή των Αλλικών, όπως είναι και η μικρή θάλασσα μπροστά στο Άγιο Νικόλαο, στο Τόμπολο, στην μικρή Χερσόνησο. Υπάρχουν βέβαια και άλλοι υγρότοποι στην Αττική. Κάναμε μια έρευνα το 2010 με την βοήθεια της Ελληνικής Ορνηθολογικής Εταιρείας. Η Ελληνική Ορνηθολογική Εταιρεία είναι μια μη κυβερνητική οργάνωση που ασχολείται με την προστασία των πουλιών και των βιοτόπων των πουλιών, εκεί που ζουν τα πουλιά. Βρήκαμε 78 υγρότοπους. Υδάτινα σώματα, ρέματα, τεχνητά υδάτινα σώματα, βαρέως τροποποιημένα, υποβαθμισμένα. Ορισμένα είναι πολύ διάσημα και μεγάλα και σημαντικά. Οι εκβολές του Ασοπού, η λιμνοθάλασσα του όροπου πάνω δεξιά. Ο υγρότοπος του Σχοινιά, με τους Ολυμπιακούς Αγώνες μετατράπηκε σε εθνικό πάρκο. Υγρότοπο. Είναι εθνικό πάρκο. Και βέβαια η Βραβρώνα, που είναι ένας πολύ όμορφος αρχαιολογικός χώρος, ένα τοπίο εξαιρετικής ομορφιάς, αρχικό τοπίο, που διατηρείται ευτυχώς εν μέρει, μεγάλο μέρος του, και εκεί υπάρχει και ένας μικρός υγρότοπος. Άλλοι υγρότοποι, στην υποσάδα των σημαντικότερων υγρότοπων της Αττικής, περιλαμβάνουν προφανώς και την Αλληλική Αναβίσου, παρότι είναι ένας υποβαθμισμένος υγρότοπος. Ακόμα και το μικρό Τόμπολο, όπως το λέμε εμείς οι γεωγράφοι και οι γεωλόγοι, στον Άγιο Νικόλαο, που έχει τη μικρή φυσική λιμνοθάλασσα, δίπλα στον Άγιο Νικόλαο, είναι πολύ σημαντικός. Υγρότοπος, μικρός όμως. Αυτός είναι ο χάρτης μας που φτιάξαμε την Ελληνική Ορνηθολογική Εταιρεία. Είναι μια πρώτη τυπολογία των 78 σημαντικών υγρότοπων της Αττικής. Βλέπετε κάποιοι παράκτη, κάποιοι εσωτερικοί, κάποιοι έχουν εξαφανιστεί τελείως. Και υπάρχουν κριτήρια, συγκεκριμένα κριτήρια αξιολόγησης της υγείας ή της κατάστασης διατήρησης των υγρότοπων. Ως επιστημονική κοινότητα προσεγγίζουμε αυτή την αξιολόγηση όπως θα έκανε μια ιατρική ομάδα, μια παρεπιστημιακή ιατρική ομάδα, όπου εξετάζει, σκύβει πάνω στον ασθενή και εξετάζει την υδρολογία, τις βιοπινότητες, τη βάση, την πανίδα. Όλα αυτά είναι δείκτες υγείας. Δείκτες υγείας των υγροτόπων. Και αυτό γίνεται πλέον σε παγκόσμιο επίπεδο. Σε τι υγεία λοιπόν βρίσκεται η περιοχή μας, οι Αλληλικές Αναβίσου, ο Άγιος Νικόλαος? Καταρχάς από μακριά, φαντάζεται εντυπωσιακό ως έκταση. Είναι τεράστια έκταση όντως. Η πρώτη αξία, η πρώτη δυνητική αξία είναι το μέγεθός της. Γιατί πουθενά αλλού στην Νότια Αττική δεν έχουμε τόσο μεγάλη έκταση υγροτοπική λεκάνη. Δεν έχουμε τόσο μεγάλη έκταση. Είναι πολύ σημαντικό. Μια πιο προσεκτική ματιά δυστυχώς θα δείξει ότι είναι εξαιρετικά υποβαθμισμένη. Και τα νερά που βλέπετε είναι τον Απρίλιο του 2011. Υπάρχει ένα ναύμα γύρω-γύρω από τη λεκάνη των Αττικών που αποτρέπει την εισρωή νερών από την υδρολογική λεκάνη. Και έτσι πολλά από τα νερά
φεύγουν στη θάλασσα και δεν περνάνε, φιλτράρονται μέσα από την παλιά φυσική, το φυσικό βύθισμα που υπάρχει πίσω από την παραλία της Αναδύσσου, που μετατρέπεται μετά σε αλικές και σήμερα είναι απομονωμένη από την υδρολογική λεκάνη, φυσική υδρολογική λεκάνη. Αλλά παρόλα αυτά, παρότι είναι υποβαθμισμένο υδρολογικά, έχουμε κάποια νερά που μαζεύονται κάποιες χρονιές, κάποιες εποχές, και αυτά έχουν την χαρακτηριστική βλάστη στον υγροτόπο που προσδίδει αυτό το χαρακτήρα, την ταυτότητα. Την υπογραφή του υγροτόπου. Οι αλμυρίδες εδώ, διάφορα βούρλα, κάνεις, πιο πέρα βλέπετε και αλμυρίκια, και γι' αυτό μαζεύεται και τα αλμυρικά. Και μάλιστα το 11 που κάναμε τις πρώτες αυτές τις καταγραφές εμείς, βρήκαμε 56 ειδικιών, πολλά σπάνια είδη, που στα νεροχελίδωνα και ορισμένα απειλούμενα στο κόκκινο βιβλίο που στο επόμενο. Συνεπώς τα πουλιά είναι αμέσως το πρώτο σινιάλο ότι υπάρχει και κάτι ιδιαίτερο. Γιατί αυτά τα πουλιά είναι εξειδικευμένα. Έχουν πολύ εξειδικευμένες απαιτήσεις σε τροφή, σε καταφύγιο, σε κάλυψη. Χρειάζονται ειδικά διαιτήματα. Και αυτά υπάρχουν. Και κάτω από τα πουλιά, μέσα σε αυτή την τροφική αλυσίδα, μέσα σε αυτό το πλέγμα ζωής που υπάρχει στην αλική, υπάρχει βέβαια και μια ιδιαίτερη δράση, νεραγκούρες για παράδειγμα, κάποια σπάνια είδη υδρόβιες βλάστησες βρέθηκαν και καταγράφηκαν, και βέβαια λιβερνούς και διάφορα είδη εντόμων και ασπονδύλων που ζουν μέσα σε αυτόν τον υγρότοπο. Δεν είναι μόνο υγρότοπος. Γύρω πλαισιώνεται από κάποιους μικρούς λόφους που δεν έχουν ευτυχώς, δεν έχουν χρηστεί, βόσκονται, θυμίζουν πολύ μια διαπλάσεις φυσικές του αρχαίου αττικού τοπίου, γεμάτο ζωή. Το αττικό τοπίο είναι πλούσιο. Ακόμα και εκεί που ήταν μπάζα, σκουπίδια, έχουν ερεθεί τόνοι, απείγρατα, αυτά που είπε και ο Δημήτρης νωρίτερα, απείγρατα πράγματα έχουν ερεθεί εκεί πέρα. Ακόμα και αυτά έχουν καλυφθεί με βλάση, πολλά από αυτά, όπως εδώ έχουμε μια τεράστια έκταση με αγκαρθώνες, με το Σιλίμου του Μαριάννου, που είναι από κάτω σκουπίδια. Και από πάνω τα αγκάθια, που έχουν τα φλόγια και καρδίνες, με άλλα του κτήματος της αλικής που έχουν βέβαια αναγεννηθεί έντονα με δασική βλάστη. Και έχουμε αυτό το απίστευτο τοπίο του Αγίου Νικόλαου. Δίπλα ακριβώς της αλικής. Που εγώ που θεωρώ τον άνθρωπο πολύ ταξιδεμένο, δουλεύω σε πάρα πολλές χώρες και έχω την τύχη να έχω δει πάρα πολλές χώρες και πάρα πολλές πρωτεύουσες κρατών. Λίγες πρωτεύουσες κρατών έχω δει, όπως είναι η Αθήνα, που να έχει τέτοιο τοπίο δίπλα της. Πολύ λίγες. Βρισκόμαστε 50 χιλιόμετρα από την Αθήνα, το κέντρο της Αθήνας, δίπλα και στον αρχαιολογικό χώρο του Σουνίου, και έχουμε ένα τέτοιο τοπίο. Για μένα, ως φυσιοδίφης που ασχολούμαι με την φυσική ιστορία, αυτό το πράγμα είναι μια ζωντανή ανοιχτή τάξη. Μια αίθουσα γεμάτο με μαθήματα. Την βραχοδιακτή, την θάλασσα εδώ στο ελληνικό. Το έμπρος, τις θύρες, η θάλασσα είναι πλούσια. Η θάλασσα είναι καθαρή. Η θάλασσα είναι γεμάτη ζωή. Σπάνιοι υπότοποι, σημαντικοί, προστογόμενοι υπότοποι, όπως είναι τα λιβάδια Ποσειδονίας. Κάθε βραχάκι έχει αγριολούδα την άνοιξη. Εδώ οι Ποσειδονίες. Δεκάδες ύψαν, ενώ έχουμε καταγράψει 78 ύψα βιών μπροστά εδώ στο κεφέ. Συνεπώς υπάρχει μια δυνητική αξία του ύψη. Δεν την έχουμε εκτιμήσει. Δεν έχουμε εκτιμήσει το μέγεθος των ευκαιριών. Μια μελέτη που βρήκαμε του 2010 του Πολυτεχνείου αναφέρει ότι θα ήταν να γίνει ένα έργο ήπιας ανάπτυξης. Και συμφωνούμε να γίνει ένα έργο ήπιας ανάπτυξης. Εμείς μαζέψαμε κάποιες σκέψεις και έχουμε να σας πούμε, πέρα από την βιοποικιλότητα, μέσα σε αυτές τις σκέψεις, ανοιχτά, κάποιες ιδέες. Παραδείγματα από το εξωτερικό, που μπορεί να βοηθήσουν την κατασκευή ενός οράματος. Και επιμένουμε σε ένα θεματικό άξονα φυσικού πάρκου. Τα τελευταία 10-15 χρόνια γίνονται πάρα πολλά πράγματα στο εξωτερικό. Ειδικά μέσα σε πρωτεύουσες, σε μεγάλες πόλεις, στον περαστικό χώρο,
Είναι πολύ συνηθισμένη η πρακτική της αποκατάστασης υγροτόπων. Ακόμα και στην Κορέα, στη Σεούλ, είχαμε ένα πολύ διάσημο παράδειγμα όπου μια περιοχή ανάλογα τη Φυσού της Αθήνας αποκαλύφθηκε και είναι ένα έργο αποκατάστασης, πολύ μεγάλο έργο, παγκόσμιας φήμης πλέον, περίπου $900 εκατομμύρια το έργο, το μεγάλο του έργο, που έφερε έναν ποταμό που ήταν πολύ ρυπασμένο και υποβαθμισμένο, τον έφερε κοντά στην κοινωνία, τον έκανε ένα ανοιχτό διάδρομο ζωής, εκπαίδευσης και τουρισμού. Στην Ασία, σε πάρα πολλές χώρες, αλλά και στην Αμερική και σε πολλές χώρες της Ευρώπης, όπως ξέρετε, που είχε ταξιδέψει πολλοί από εσάς σίγουρα, τουλάχιστον στην Ευρώπη, σε πάρα πολλές περιοχές έχουμε υγρότοπο μέσα στην πόλη. Στην Ελλάδα υπάρχει ένας μύθος ότι είναι δύσκολη η συνύπαρξη των υγροτόπων από την εποχή της τεχνογνωσίας. Έχουμε ακόμα κρούσματα τεχνογνωσίας στην Ελλάδα, το ξέρω, και δουλεύουμε και αυτό το θέμα για την αντιμετώπιση του και εδώ στο χέρι. Αλλά δεν είναι ο υγρότοπος του πρόβλημα. Μπορούμε να συνυπάρξουμε και στην Ελλάδα προφανώς με υγρότοπους, αν γίνει σωστά ο σχεδιασμός και η διαχείρισή τους. Σε πάρα πολλές περιοχές, στις νότιες ΗΠΑ, για παράδειγμα, σε αυτό το παράδειγμα, έχουμε περιοχές που ήταν αστικές, έχουν ανοίξει, έχουν ανοιχτεί αυτές τις περιοχές για να μπορούν να συντηρήσουν υγρότοπους. Σχεδιάζουν για την φύση ανθρωποκεντρικά. Έχουμε πολλά παραδείγματα σε πολλές διαφορετικές κλίμακες και ιδιαίτερα στην Δυτική Ευρώπη και στην Αμερική. Πολύ συχνά ο κόσμος, η κοινωνία συμμετάσχει στην οικολογική αποκατάσταση. Βλέπουμε ανάλογα παραδείγματα εγκαταλειμμένων περιοχών όπου κοινότητες ανθρώπων εργάζονται μέσα στον υγρότοπο για να δουν μια αναβίωση, να δουν μια ανάπτυξη που θα φέρει ζωή στον τόπο τους. Θα αυξήσει τις αξίες γης, θα αυξήσει όλες τις αξίες. Εκπαίδευση, διαβίου μάθηση, αναψυχή, πάνε χέρι-χέρι. Είναι πολύ συνηθισμένα τα παραδείγματα στο εξωτερικό. Ακόμα και στην Ελλάδα είχαμε μια μεγάλη έκπληξη στο Ινδρείο Κρήτης, το μέγεθος των αλλαγών που έφερε αυτό το Ινδρείο στην Κρήτη. Αλλά έχουμε δει πάρα πολλά παραδείγματα περιβαλλοντικών κέντρων, ενημέρωσης, αντίστοιχα ιδρύα, όπου συνήθως γύρω από αυτά τα θεματικά πάρκα, γύρω από αυτά τα θεματικά πάρκα, έχουμε μια ανάβαση υγροτοπικού χαρακτήρα ανοιχτού χώρου. Δεν το έχει κλειστά πράγματα, ανοιχτά, όπως είναι το τοπίο του. Εδώ, για παράδειγμα, στις ΗΠΑ, βλέπουμε μια λιμνοθάλασσα που μου θυμίζει εμένα καθαρά τους περίπτωση των ελληνικών ανάπτυξης. Βλέπουμε εδώ έργα ανάπτυξης και τουριστικής και θεματικά έργα όπου έχουμε μέσα και εμπορικό περιεχόμενο και εκπαιδευτικό. Μπορούμε λοιπόν, πιστεύω, να δούμε μια οικολογική αποκατάσταση, μια ανάλυση με σκοπό την ευαισθητοποίηση και την εκπαίδευση, την προστασία και ανάλυση του αττικού τοπίου. Αλλά χρειάζεται ένας θεματικός άξονας. Και εμείς εδώ προτείνουμε το φυσικό πάρκο Αναβίσου. Και είναι ιδρύο. Και ο χώρος προσφέρεται. Είναι πολύ κοντά. Είναι σαν άξονα κίνησης από την Αθήνα, το Βίαινα, από τη μεριά της ακτογραμμής μέχρι το Σούνο. Το Σούνο είναι παγκόσμια κίνηση, χώρος, σημείο, φάρος, αν θέλετε, πολιτισμού. Και κοντά στον δρόμο είμαστε. Να μην χαθεί αυτή η ευκαιρία μιας νέας ανάπτυξης που εμπλουτίζει το αττικό τοπίο. Είναι και για την Αττική, είναι και για την Ελλάδα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς να ευχαριστούμε τον κύριο Σταμάτη Ζόγκαρη για την τροπή για σκέψη που μας έδωσε. Εγώ αναρωτιέμαι τι νόημα έχει η ευημερία μέσα από τα ευρώ, αν αυτή αναφέρεται σε συμμετοποίηση ή άγριες μορφές ανάπτυξης, αν αυτές που θέλει πιστεύω για τα υπέρ. Και μέσα από αυτό λείπει ο τσαλαπιτινός, τον ευρωχελίδωνο, τα βούρλα και αλμυρίδες που είπαμε. Νομίζω είμαστε καταδικασμένοι σε δυστυχισμένο θάνατο. Λοιπόν,